ο Χάρης, ο Χιόνης και τα ρούχα του χειμώνα. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Το όνομά μου είναι Χιόνης. Και εγώ είμαι ο Χάρης. Σήμερα μαζί με το Χιόνι θα γνωρίσουμε τα ρούχα του χειμώνα. Τον χειμώνα Χιόνι κάνει πάρα πολύ κρύο και οι άνθρωποι φοράμε πολύ ζεστά ρούχα. Παρατήρησε, Χιόνι μου, αυτά τα παιδάκια που παίζουν? Τι φοράνε? Φοράνε πολλά ρούχα. Αλλά ποια είναι τα ρούχα και ποια τα αξεσουάρ του χειμώνα? Τα ρούχα του χειμώνα είναι τα μπουφάν, τα παλτό, τα πουλόβερ, οι μακριμάνικες μπλούζες, τα μακριά παντελόνια και οι ζακέτες. Και τα αξεσουάρ του χειμώνα είναι ο σκούφος, το κασκόλ, τα γάντια και τα προστατευτικά των αυτιών. Χάρη, από τι υλικό είναι φτιαγμένα τα χειμωνιάτικα ρούχα και αξεσουάρ? Τα ρούχα και τα αξεσουάρ του χειμώνα είναι φτιαγμένα από χοντρή μάλινη κλωστή. Και η μάλινη κλωστή είναι φτιαγμένη από μαλάκι. Και το μαλάκι το παίρνουν οι άνθρωποι από τα προβατάκια όταν τα κουρεύουν το καλοκαίρι για να μην ζεσταίνονται. Χάρη, όλα τα προβατάκια είναι άσπρα. Τα ρούχα και τα αξεσουάρ όμως τα βρίσκουμε σε διάφορα χρώματα. Πώς γίνεται αυτό? Οι άνθρωποι, αφού πάρουν το μαλλί από τα πρόβατα, το κάνουν κλωστές, τις οποίες βάφουν σε διάφορα χρώματα. Τέλος πλέκουν με αυτές τις κλωστές ρούχα και αξεσουάρ σε ό,τι σχέδιο θέλουν. Δηλαδή μπορώ να βρω ό,τι χρώμα και σχέδιο θέλω? Φυσικά, όλα τα ρούχα και τα αξεσουάρ έχουν διαφορετικά σχέδια και χρώματα. Θέλεις να δούμε μερικά? Φυσικά και θέλω, αλλά θέλω να μου δείξεις μόνο τα αξεσουάρ του χειμώνα. Εμείς οι χιονάνθρωποι δεν φοράμε ρούχα, μόνο σκούφο, κασκόλ και γάντια. Είναι τα αγαπημένα μας αξεσουάρ. Φυσικά, όλα τα αξεσουάρ έχουν διαφορετικά σχέδια και χρώματα. Ας δούμε μερικά σχέδια που βρίσκουμε σε κασκόλ. Μπορεί ένα κασκόλ να είναι φτιαγμένο από δύο χρώματα και για σχέδιο να έχει μόνο γραμμές, μία ροζ και μία φούξ. Κάποιο άλλο μπορεί να είναι φτιαγμένο από δύο χρώματα και για σχέδιο να έχει ροζ κύκλους. Μπορεί να είναι φτιαγμένο από τρία χρώματα και για σχέδιο να έχει άσπρες και κίτρινες τεθλασμένες γραμμές. Μπορεί όμως να είναι και μονόχρωμα κάποια κασκόλ. Ας δούμε τώρα μερικά σχέδια που βρίσκουμε σε γαντάκια. Μπορεί να βρούμε σε ένα ζευγάρι γάντια τρία χρώματα και σχέδιο με καμπύλες γραμμές και μικρούς κύκλους. Μπορεί όμως να είναι με δύο χρώματα και το σχέδιο να έχει ίσιες τεθλασμένες γραμμές και μικρούς κύκλους. Μπορεί όμως να είναι με δύο χρώματα και καρδούλες. Και φυσικά υπάρχουν γάντια με ένα χρώμα, χωρίς κανένα σχέδιο. Ας δούμε τώρα μερικά σχέδια που βρίσκουμε σε σκουφάκια. Μπορεί να είναι φτιαγμένο από τρία χρώματα και για σχέδιο να έχει γαλάζια τρίγωνα και μπλε ρόμβους. Μπορεί να είναι φτιαγμένο από δύο χρώματα και για σχέδιο να έχει αστεράκια στη σειρά. Μπορεί να είναι φτιαγμένο από δύο χρώματα και για σχέδιο να έχει τεθλασμένες γραμμές και μικρούς κύκλους.
Μπορεί να είναι φτιαγμένο από ένα χρώμα και να μην έχει κανένα σχέδιο. Όλα όσα είδαμε είναι διαφορετικά μεταξύ τους. Μερικά όμως από αυτά κρύβουν ένα κρυμμένο κώδικα στα χρώματα και στα σχήματα που έχουν πάνω τους. Και πώς μπορώ να ανακαλύψω αυτό το κρυμμένο κώδικα? Θέλεις να σου δείξω τον τρόπο? Φυσικά και θέλω. Τι πρέπει να παρατηρήσω για να τον βρω? Παρατήρησε προσεκτικά αυτό το αξεσουάρ. Τι βλέπεις? Λοιπόν, τι σκέφτεσαι? Δεν μπορώ να βρω το μυστικό κώδικα. Μπορώ να ζητήσω βοήθεια από τα παιδιά? Φυσικά. Λοιπόν, παιδιά, τι λέτε? Θέλετε να βοηθήσετε το χιόνι να βρει τον κρυμμένο κώδικα που βρίσκεται σε αυτό το αξεσουάρ του χειμώνα? Ας πούμε πρώτα πώς ονομάζεται το αξεσουάρ του χειμώνα που βλέπετε. Τι χρώμα έχει ο σκούφος? Ποια σχήματα έχει στο σχέδιό του? Ποια χρώματα έχουν οι μικρές καρδούλες του σκούφου? Πόσα είναι τα χρώματα που έχει ο σκούφος στις μικρές καρδούλες? Τι χρώμα έχει η πρώτη καρδούλα? Τι χρώμα έχει η δεύτερη καρδούλα? Τι χρώμα έχει η τρίτη καρδούλα? Τι χρώμα έχει η τέταρτη καρδούλα? Μετά από όσα παρατήρησες χιόνι, έβγαλες κάποιο συμπέρασμα? Το σχέδιο του σκούφου έχει πάνω μόνο καρδούλες. Και οι καρδούλες του σκούφου είναι φτιαγμένες από δύο χρώματα, το μπλε και το πράσινο. Και πώς είναι τοποθετημένες οι καρδούλες στο σχέδιο του σκούφου? Πρώτα μπαίνει η μπλε καρδούλα, μετά η πράσινη, μετά πάλι η μπλε και μετά πάλι η πράσινη. Και αυτό επαναλαμβάνεται σε όλο το σκούφο. Μπράβο χιόνι! Με τη βοήθεια των παιδιών ανακάλυψες τον κρυμμένο κώδικα με τον οποίο σχεδιάστηκε αυτός ο σκούφος. Στον σκούφο χρησιμοποιούνται δύο χρώματα στις καρδούλες. Ποια χρώματα, παιδιά? Πολύ σωστά. Χρησιμοποιούνται το μπλε και το πράσινο. Και τι κάνουν αυτά τα χρώματα? Επαναλαμβάνονται πάντα με αυτή τη σειρά. Πρώτα το μπλε και μετά το πράσινο. Μετά πάλι το μπλε και μετά το πράσινο. Τι λέτε λοιπόν, παιδιά? Μπορείτε να παρατηρήσετε το δικό σας σκουφάκι και να βρείτε αν έχει στο σχέδιό του κάποιο κρυμμένο κώδικα? Προσοχή όμως! Δεν κρύβουν όλα τα σκουφάκια κάποιο κώδικα στο σχέδιό τους. Πρέπει να τα παρατηρήσετε όλα με προσοχή. Και αν βρείτε κάποιον κρυμμένο κώδικα, μπορείτε να τον σχεδιάσετε. Και πώς μπορούν τα παιδιά να ανακαλύψουν έναν κρυμμένο κώδικα σε κάποιο σκούφο? Λοιπόν, παιδιά, ξεκινήστε να λέτε φωναχτά τα σχήματα που παρατηρείτε. Τι σχήματα έχει? Τι χρώματα έχει? Με ποια σειρά είναι τοποθετημένα? Αν επαναλαμβάνονται, τότε έχετε βρει έναν κρυμμένο κώδικα. Και μην ξεχαστείτε, αν βρείτε κάποιο κρυμμένο κώδικα, θα ήθελα να τον σχεδιάσετε στο φύλλο με το σκούφο. Και φυσικά, μην ξεχάσετε να το φέρετε στο σχολείο. Θέλουμε να δούμε αυτό που ανακαλύψατε. Τα λέμε σύντομα, παιδιά!